Πες την αλήθεια. Τελείωσαν οι πανελλαδικές, πήγες για καφέ και μετά μπάνιο, βγήκες το βράδυ για ποτάκι με φίλους και σήμερα που σηκώθηκες νιώθεις μια περίεργη αμηχανία. Έχεις σηκωθεί από τον ύπνο, κοιτάς το γραφείο σου και λες: και τώρα τι κάνω? Γιατί δεν διαβάζω? Μήπως ξέχασα κάτι? Νιώθεις σχεδόν τύψεις που απλά κάθεσαι. Μην ανησυχείς, δεν έπαθες κάτι. Ο εγκέφαλός σου λειτουργήσε για μήνες σαν αγωνιστικό της Φόρμουλα 1 με την αδρεναλίνη στο κόκκινο. Όταν σβήνεις λοιπόν τη μηχανή απότομα, είναι φυσικό να νιώθεις αυτό το κενό. Όμως άκου τι λέει η νευροεπιστήμη. Όταν κάθεσαι και δεν κάνεις τίποτα, στο μυαλό σου ενεργοποιείται το δίκτυο προεπιλεγμένης λειτουργίας. Ο εγκέφαλός μας κάνει ανασυγκρότηση. Παίρνει όλο τον κόπο, τις γνώσεις και τις εμπειρίες των τελευταίων μηνών και τα βάζει σε κουτάκια. Καθαρίζει το σύστημα στην ουσία από το άγχος. Το να μην κάνεις λοιπόν τίποτα αυτή τη στιγμή δεν είναι χάσιμο χρόνο. Είναι ένα δημιουργικό κενό. Οι καλύτερες ιδέες και η πραγματική ξεκούραση έρχονται όταν αφήσεις το μυαλό σου ελεύθερο να χαλαρώσει. Διώξε λοιπόν την αμηχανία και τις ενοχές, άφησε τα βιβλία σου στην άκρη, κλείσε για λίγο τις οθόνες και απόλαυσε το απόλυτο υπέροχο τίποτα. Καλή ξεκούραση λοιπόν σε όλους σας.